Hey guys, Γιώργος Σταμάτης πάλι εδώ και σήμερα θα συνεχίσουμε με λίγο ακόμα Dead Island. Λοιπόν, θέλω πριν, βασικά ναι, έχω αρχίσει ήδη το gameplay. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε πώς είστε σήμερα. Λογικά θα είστε καλά, όπως είμαι και εγώ σήμερα. Ναι, μισό λεπτό. Θα κάνουμε ό,τι κάναμε στο προηγούμενο επεισόδιο, απλώς θα βρίσκουμε ζόμπι και θα τα σφάζουμε. Παρα. Δεν μ' αρέσει αυτός ο ήχος που ακούω. Βγάλε την καραμπίνα. Okay. Holy shit. Έλα, δεν με είδες. Μαλάκα, κοίτα πως έρχεται. Είναι να χέζεσαι πάνω σου όταν σε πλησιάζει αυτό το πράγμα. Εντάξει. Δεν με κυνηγάει κανένα άλλο. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Εδώ δεν έχει κανένα ζόμπι. Α, ναι! Είχα ξεχάσει, το είχα καθαρίσει αυτό. Μόνο που δεν το έκανα σε gameplay. Εδώ έχει χάρτη. Λοιπόν, εδώ. Fast travel. Και θα πάμε στο village. Το νησί που ήμουνα πριν πάω στην πόλη. Τι μου θυμήσατε τώρα. Γεια σου Μάγκη. Kill the rain. Οκ. Φρούτο έχει εδώ και εδώ έχει φρούτα. Εδώ το σημείο, εδώ σε αυτό το νησί παιδιά έχει μόνο φρούτα. I don't know why. Εδώ τι έχεις, 359 ευρώ. Μάγκη, ψηρίστηκαν. Δεν με νοιάζει, ψηρίστηκαν. Λοιπόν, έλα, δεν θα πεις τίποτα σε κανέναν ότι τα ψήρισα, οκ. Αλλιώς ξέρεις τι θα πάθεις. Φας μία στο κεφάλι. Γεια σου Αμάντα. Τι έχεις να μας πουλήσεις? Ένα ωραίο ματσέτε που δεν κάνει καθόλου damage. Θα ήθελα να ξέρω γιατί σε έχουμε εδώ πέρα. Κάτσε, το έχω. Βγάλε το τσεκούρι. Α, μη μου ουρλιάζεις. Κάτσε τώρα, θα σε φτιάξω εγώ μια χαρά. Τώρα θα σε φτιάξω. 8 grenade. Α, θα σε λιανίσω. Τσάκωτο. Όχι! Εσύ φίλε μου δεν πέθανες. Ψόφα. He's dead, motherfucker. He's fucking dead. Εσύ θέλεις αυτόγραφο, Έλα εδώ.
Άντε, χωρίς κεφάλι. Ψηρίστηκαν. Αυτό έπεσε κάτω από μόνο του. Jesus Christ. 152 ψηρίστηκαν. Αυτό θα το κάνω σαλάτα, γιατί μου αρέσει τα ζόμπι να τα κάνω σαλάτα. Λοιπόν, χωρίς χέρι, χωρίς κεφάλι, χωρίς χέρι, χωρίς πόδι. Ωραία. Και oh yeah motherfucker. Holy shit, έμεινα ανάπηρο τελείως. Ψηρίστηκα και πάρε και μια κλωτσιά. Φιλενάδα, πιάστο. It's all motherfucker. Δώσ' το μου. Εδώ έχει πολυκοσμία. Δεν μ' αρέσει αυτός ο ήχος που άκουσα το μόλις τώρα. Μ' αρέσει. Παιδιά, να σας μάθω ένα κόλπο. Τρέχετε και πατάτε το L2 όταν παίζετε Dead Island. Boom! Και πετάσετε τα ζόμπι και πάνε απέναντι. Είναι γαμάτο. Να! Πετάχτου! Ωραία! Όχι! Φύγε! Όχι γαμώτο! Τι είσαι εσύ ρε! Έρχεται κι άλλος κόσμος. Να! Δεν σε θέλω για κορίτσι μου. Έχω ήδη κορίτσι και μάλιστα πολύ καλύτερο. Γάμο. Πάρ' το. Έτσι μπράβο, με κλειστά τα μάτια. Ψηρίστηκαν. Χαμάτο! Λοιπόν, Αγιούγκε. Αχ, πάμε από εδώ. Εδώ ήταν μια φωλιά από infected. Πού είναι infected όμως? Εδώ είναι... Εδώ είναι ένας πολιτικός. Πολιτικός, αυτό ακούστηκε λίγο περίεργο. Ένας πολιτής. Έλα να σηκωθείς ξανά. Σήκω. Σήκω, θα πεταχτεί τώρα παιδιά. Έλα. Μ' αρέσει πολύ. Φιλενάδα, τι μας πουλάς εσύ? Πιστολάμο και medical supplies. Οκ, φέρτα εδώ. Ψηρίστηκα. Πιστόλι να βάλουμε. Πιστόλι. Αυτός είναι ζωντανός. Στοίχημα ότι θα είναι ζωντανός. Μισό. Γαμώτο. Δεν ήταν ζωντανός. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον δεν έχει κεφάλι πλέον. Are you fucking serious? Are you fucking serious? Μη βρίζεις ρε φίλε, μη βρίζεις σε παρακαλώ. Εδώ πέρα 195 ψηρίστηκαν. Να ρε.
Ου. Νταρές. Νταρές. Goodbye to all the people who adored me. Goodbye to all the people who loved me. Μισό, επειδή βαριέμαι θα τραγουδήσω ένα ραπ του X-Man. Έχω καβαλήσει το μικρόφωνο και πάω σαν το πουλί τραβώ τα πούπουλα από πάνω σου και σε μαδάω. Ό,τι σχέδια και ρίχες τα χαλάω. Πεινώ θέλω holy shit. Πεινώ θέλω να φάω. Είναι το κακό αγόρι φύτωσε επάνω στον πι. Σαν μαρινάρι φορτωμένο δηλητήριο χ. Πέφτει βροχή μα είσαι ακόμα εκεί. Σκάβει το αρμπί μα τη ρίζα δεν θα βρει. Χα, ναι. Δεν είναι τίποτα το απαιτητικό. Βρήκα μία πόρτα κάπου χτύπησα και πάθα μπω μα μισό. Μου ήρθε να κάνω εμετό. Έλα φαγ, οι δυο μας. Όχι! Yeah, motherfucker. Με τι χέρια θα με χτυπήσεις τώρα? Με κουτουλίδια. Να. Τι θα κάνεις, τι θα κάνεις? Τίποτα δεν μπορείς να κάνεις τώρα. Λοιπόν, κεφάλι. Στο κεφάλι, στο κεφάλι, στο κεφάλι. Άντε φύγε ρε. Άσχολ. Ψηρίστηκαν. Επίσης ψηρίστηκε και το κεφάλι σου. Φέρ' το εδώ. Χωρίς χέρια και χωρίς κεφάλι. Τα πόδια σου είναι μια χαρά. Ή δεν είναι. Δεν είναι καθόλου. Fuck is wrong with you, bitch. Bitch, bitch, bitch. Παχύσαρκος. Λοιπόν, έλα θα σε φτιάξω εγώ τώρα μια χαρά. Μπουμ, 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 μπουμ. Από ό,τι βλέπετε παιδιά, έχουμε κάνει τη σούπερ δύναμη. Να, να. Guys, τώρα θα πάμε. Λοιπόν, ψηρίστηκαν. 1597. Το ίδιο βλέπεις πάλι. Ναι, κάνω βίντεο γι' αυτό. Δεν το βλέπεις μόνοι σου. Δεν βλέπεις το ίδιο αυτό. Έφαγες τα φασάλα. Όχι. Έφαγες. Να. Πολύ Γιώργο που έφαγες, πάλι εδώ. Δεν πίνουσω πολύ. Δεν. Really sorry, αλλά this day μα παγά. Ψηρίστηκε. Όταν μην κλείσει δεν θα μπορεί να ανοίξει, θα το στείς μέσα. Ξέρεις. Ναι, εγώ δεν κλείνομαι ποτέ μέσα. Όλε. Μισό λεπτό παιδιά. Μάκα. Πού είχαμε μείνει? Ναι, εδώ. Λοιπόν, πάμε. Γιατί δεν ανεβαίνει? Ανέβα. Όγιο! Πολύ γαμάτο τελικά.
Πήγε. Αχ, Παναγία μου. Όχι! Μερικές φορές οι ανόητοι το κάνουν πολύ εύκολο. Παιδιά, θέλω να μου πείτε κάτω στα comments να κάνω το rap του X-Man, απλώς. Να κάνω το rap, γιατί μου αρέσει το rap του X-Man. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε κάτω στα comments να το κάνω σε βίντεο. Το επόμενο βίντεο δηλαδή θα είναι το rap του X-Man. Και για όσους με πείτε αντιγραφέα ότι αντιγράφω τα rap, fuck is wrong with you? Θέλω να μου το πείτε, να το κάνω γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και φαντάζομαι θα αρέσει και σε εσάς να με δείτε εμένα να κάνω το rap, οπότε θα αρέσει γενικά σε όλους μας. Εδώ, άντε γεια, δεν φτιάξα το τσεκούρι μου. Πήγε, yes, φύγε ρε. Ρε βούλιαξε ρε, δεν βουλιάζεις. Oh yeah, motherfucker, oh yeah, motherfucker. Παιδιά, σε 3 λεπτά πρέπει να κλείσουμε. Oh! Fucking thug. Holy shit! Μαλάκες, τρόμαξα. Ελάτε εδώ. Γαμώτο. Με τι χέρια ρε πούστη, με τι χέρια. Die. Ψηρίστηκαν. Μαλάκες, τι κάνει έτσι και τρομάζω. Ψηρίστηκε και το κεφάλι σου. Λοιπόν. Άκουσα infected. Είναι η ιδέα μου. Holy shit! Δεν μπορώ και να τους πυροβολήσω γιατί θα μ' ακούσει όλο το νησί. Medical supplies. Εδώ αυτός είναι νεκρός. Εδώ έχει ένα μαχαιράκι κουζίνας. Ένας infected. Holy shit. Eat your power away with looks. Oh fuck. Α, το χαζό έπεσε κάτω. Εδώ δεν έχω έρθει, κάτσε. Oh, look at that shit. Πάμε σε ένα νησί φάση και τέτοια. Survivor. Survivor έχει εδώ. Όχι Survivor το πρόγραμμα, Survivor επιζώντα. Πώς να σας το πω τώρα. Άντε. Πούντος. Κοπελίτσα είναι.
Λοιπόν, άρα πρέπει να σκαρφαλώσουμε. Άρα πρέπει να πέσουμε κάτω στο νερό. Φύγε. Χαμό. Health. Σκάσε. Ωραία, έτσι και πεθάνω. Έτσι. Για πλάκα τους έχω ρε παιδιά, για πλάκα. Λοιπόν, ανέβα εδώ πέρα. Πόσο μαλάκες παίζει να είστε αυτοί που φτιάξατε το Dead Island. Να βάλετε έναν Saxo-Sider εκεί πέρα. Όντως. Λεφτά. Πόσα, 195, ψηρίστηκαν. Πάμε. Έλα, μην φωνάζεις, εδώ είμαι. Ωραία. Πες μου τι θέλεις. Μου δώσες λεφτά, 5 και πολλά λεφτά μάλιστα. Παιδιά, ηχογραφώ αρκετή ώρα, άρα τώρα θα κάνω το outro. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe, να κάνετε και ένα share, να το δουν και οι φίλοι σας. Λοιπόν, αυτά για σήμερα ήμουν ο Γιώργος, ήσασταν εσείς, ήτανε το Dead Island. Λοιπόν, so, bye.